السلام عليكم، واش حالكم؟ لاباس؟ اليوم حنعلمكم كيفاش ديروا ريكوردر من الميكرو تاعكم ولا من اللابتوب. حتى وهذا بانديكام اللي كتشوفوه هنايا يعاونكم كيدير هذا بانديكام كي تروح الفيديو تبعتوا لي واحد شتي كتشوفوا نتوما. هذا اللي كتشوفوا نتوما في قدامكم يشوفوا حتى هذا دي حتبعتوا ليه، يعني بالانجليزيه ريكوردر. حتروحوا في الجوجل تكتبوا هنايا بانديكام ودوكا حتشوفوا كيش حنديرو هنا وديرو لكن حابين حتى نتوما. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνετε recorder ή έγγραφη οθόνης από το Bandicam. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το Bandicam, γι' αυτό ήθελα να το μοιράσω και σε εσάς. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Google και πληκτρολογούμε Bandicam. Πατάμε την πρώτη επιλογή που μας δίνει, Bandicam, πατάμε αυτό και πατάμε μετά δωρεάν λήψη. Αυτό εδώ το πατάμε και κατεβαίνει στον υπολογιστή μας. Μετά φορτίζει εδώ αμέσως από Chrome, θα σας βγάλει εδώ κάτω ότι φορτίζει και το πατάτε και σας το ανοίγει, πατάτε μετά ναι. Μετά σας βγάζει κάτι να πατήσετε OK ή άκυρο, πατάτε OK και είναι στον υπολογιστή σας. Τώρα πάμε να σας δείξω τι έχει μέσα. Θα σας δείξω λίγα πράγματα επειδή δεν μπορώ να πατήσω τα πάντα. Πάμε στο βίντεο, θα σας δείξω αυτά. Τι είναι και σας έρθω. Το πρώτο είναι κουμπί εγγραφή τέλος, δηλαδή είναι αυτό εδώ. Κουμπί παύσης είναι αυτό εδώ. Εμφάνιση δίκτυου ποντικού, δηλαδή να εμφανίσει το ποντίκι μου, όπως βλέπετε εδώ, το πάω από εδώ και από εκεί. Προσθήκη στο κλικ, δηλαδή αυτό που βλέπετε γύρω από το ποντίκι μου, και ας πούμε άμα κάνω αριστερό δεξί κλικ, βλέπετε ότι έχει χρώμα, και άμα κάνω αριστερό κλικ βλέπετε ότι έχει χρώματα παντού. Αυτά έχω να σας πω για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο. Και μέχρι να κάνω το επόμενο βίντεο να είστε πολύ καλά. Γεια σας, bye bye.